Καταλάβεις πώς είναι. Το γεμίζει. Εδώ πέφτει το καλαμπόκι, το σφάρι, οτιδήποτε θέλεις, δηλαδή το ρίνεις εκεί. Ναι. Λοιπόν, αυτή εδώ Ναι. είναι η σταματούρα, δηλαδή πώς είναι η τρύπα που είδαμε κάτω. Ναι. Έχω ένα αυτό που κλείνει, αυτό τώρα είναι κλειστό. Ναι. Ανοίγοντας τώρα, το νερό χτυπάει. Λοιπόν, όλη η ιστορία είναι εδώ τώρα. Ναι. Αυτό ρυθμίζει το τέτοιο. Αυτό είναι δύο πέτρες μαζί, όπως είναι εκεί, η μία πάνω στην άλλη, δηλαδή ζευγάρι. Με αυτό εδώ Ρυθμίζει την απόσταση. σηκώνεις, άμα θέλεις να το κάνεις χοντρό, σηκώνεις δηλαδή με αυτό εδώ, σηκώνεις την πέτρα αυτή την επάνω. Ρυθμιστής σπαστήρα, ας πούμε. Άμα θέλεις δηλαδή να κάνεις ψηλό, την κατεβάζεις την πέτρα και έρχεται. Ναι, και τουαλέτα. Κατάλαβες. Σωστός. Yes. Κάλε την ασφάλεια εκεί είναι το τέτοιο. Τώρα δηλαδή άμα τη σηκώσεις λίγο την πέτρα, αυτό είναι τώρα πιο χοντρό. τώρα είναι χοντρό αυτό. Μπορούμε και πιο χοντρό να το Και κάνουμε. πιο χοντρό, όσο τη σηκώνεις. Ναι, πώς. Δηλαδή, Κάμερα. Τραβάω βίντεο. τώρα άμα θέλεις τη σηκώνεις να το κάνεις πιο χοντρό, το κάνεις. Δηλαδή τη ψηλό. σηκώνεις. Άμα θέλεις να κάνεις πιο ψηλό, αρχίζεις την κατεβάζεις. Τώρα είναι στο χαμηλό, έτσι στο ψηλό είναι. Τώρα εδώ, άμα δώσουμε άμα λίγο σήκωσε να δει. Τώρα άμα τη σηκώσω θα αρχίσει Πάλι χοντρό. Εντάξει, εντάξει. Φτάνε Δημήτρη. Το φρένο. τώρα πώς θα κλείνουμε το... δηλαδή δεν χτυπάει ελεύθερα Το νερό, ναι. στο... Βγάλε και το Μίτσο εδώ μια Τι να με φωτογραφία. βγάλεις. Βγάλε.